Στην Ελλάδα εσείς είστε πρόεδρος της Μουσουλμανικής Ένωσης πάρα πολλά χρόνια. Ξέρω ότι έχετε προσπαθήσει πάρα πολλές φορές να κρατήσετε χαμηλούς τους τόνους σε περιόδους που το θέμα του Ισλάμ, με την κακή έννοια θα έλεγα, ήταν πολύ ψηλά στην Ευρώπη. Εμείς όμως εδώ στην Ελλάδα δεν είχαμε σχεδόν ποτέ τέτοια προβλήματα. Αυτό πού οφείλεται, θα ήθελα να μας πείτε. Οφείλεται ότι εμείς ζούμε το πραγματικό Ισλάμ μαζί και πώς μας δίνει οδηγίες πώς να είμαστε και πώς να φερθούμε στις χώρες που μας φιλοξενούν. Ισλαμικά, όχι θρησκευτικά δηλαδή, όχι πολιτικά. Τα περισσότερα που γίνεται είναι πολιτικά. Δεν μπορούμε να τα βαφτίσουμε με τις θρησκείες. Δεν υπάρχει μια θρησκεία που σου λέει σκότωσε ή κάνει κακό στον άλλον. Ή η χριστιανική θρησκεία είναι, ή η ισλαμική, ή όποια θρησκεία να είναι, δεν υπάρχουν τις ιδεολογίες, αυτό το πράγμα. Άρα τα υπόλοιπα είναι καθαρά πολιτικά. Και δόξα τω Θεώ, η Ελλάδα είναι μια χώρα που μπορεί να είναι πρωτότυπη σε όλο τον κόσμο, που δεν υπάρχει προβλήματα μεταξύ μουσουλμάνους και μη μουσουλμάνους, έτσι. Και δεν υπάρχει αυτό που συμβαίνει πολλές φορές σε μερικά μέρη του κόσμου. Το τελευταίο παραδείγματος χάρη στη Νέα Ζηλανδία, μετά έγινε στη Κίνια, πάρε μια επίθεση σε μια εκκλησία. Όλα αυτά είναι πολιτικά, από μυστικές υπηρεσίες ή από κάποιους που είναι ακροδεξιούς, ρατσιστές, που μπορούν να κάνουν κακό σε όποιο άνθρωπο είναι, δηλαδή χωρίς να το βαφτίσουν με τη θρησκεία. Και έχουμε παραδείγματα, δηλαδή, οι ακροδεξιοί μπορούν να χτυπήσουν το κομμουνιστή, μπορούν να χτυπήσουν το μαύρο, το κίτρινο, χωρίς να βάλουν τη θρησκεία στη μέση. Εσείς πιστεύετε δηλαδή ότι οι πιστοί διαφόρων θρησκευμάτων και κυρίως του Ισλάμ εκμεταλλεύονται από πολιτικά συμφέροντα προκειμένου να βγάλουν μια εικόνα προς τα έξω ότι όλα τα τρομοκρατικά χτυπήματα γίνονται κυρίως από τους μουσουλμάνους. Βέβαια αυτό, τα πολιτικά δεν φταίνουν οι μουσουλμάνοι για τα πολιτικά, σαν λαοί. Υπάρχουν άλλοι που κρατάνε την πολιτική, που σχεδιάζουν μαζί με μυστικές υπηρεσίες για κάποια συμφέροντα. Και είναι πολλά τα συμφέροντα, πολλές ημερασίες και ανοίγουν μέτωπα πολέμους παντού που δεν έχουν καμία δουλειά με τις θρησκείες. Όταν εδώ από την Ελλάδα που βρίσκεστε, παρακολουθείτε όλα αυτά τα χτυπήματα εναντίον διαφόρων πιστών από διάφορα θρησκεύματα, όπως για παράδειγμα στην Ιγυρία βλέπουμε τώρα. Λένε οι μουσουλμάνοι σφάζουν χριστιανούς. Σε άλλες χώρες της Αφρικής, τόσες χιλιάδες χριστιανοί σφαγιάστηκαν και ρίχτηκαν σε λάκκους. Αυτές οι εικόνες πιστεύετε ότι βοηθούν στην ειρήνη του κόσμου? Όχι, είναι σκοπιμότητες. Γιατί και δεν λένε ότι, ας πούμε, οι χριστιανοί σκοτώσανε τόσες χιλιάδες μουσουλμάνους. Έτσι. Δεν μπορούμε να βαφτίσουμε τα εγκλήματα με τη θρησκεία. Αυτό πρέπει να το προσέχουμε πάρα πολύ. Τα εγκλήματα δεν είναι θρησκευτικής φύσης. Δεν είναι θρησκευτικές. Δηλαδή, όταν, ας πούμε, τον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο και τον δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, δεν μπορούμε να πούμε ότι οι χριστιανοί σφάξανε 50 εκατομμύρια. Είναι πολιτικοί. Είναι ιδεολογίες πολιτικές, δεν είναι θρησκευτικές. Είπε ο Χριστός να σκοτώνει ή να κάνει και ή να μισήσει ένα μετανάστες που ήταν ο ίδιος μετανάστες. Όλα αυτά είναι μακριά από τη θρησκεία. Ή χριστιανά να είναι, ή μουσουλμανικά να είναι μακριά από τη θρησκεία. Μάλιστα. Τι ακριβώς γίνεται με το τζαμί αυτό? Είναι όντως έτοιμο, είναι έτοιμο να λειτουργήσει? Κάποιοι είπαν ότι θα ξεκινήσει μέσα στη Μεγάλη Εβδομάδα, κάποιοι άλλοι είπαν τέλος Απριλίου. Λοιπόν, το τζαμί της Αθήνας, από το 2006 που κάναμε εμείς σαν Μουσουλμανική Ένωση την αίτηση στο Υπουργείο Παιδείας και Θρησκευμάτων για να είναι ελληνικό. Δηλαδή με όλη την έννοια της λέξης. Όχι άλλο χέρι ξένο να βάλει χέρι στο τζαμί της Αθήνας. Όπως στην Αγγλία και στη Γαλλία και παντού στην Ευρώπη και στις Βρυξέλλες, εκεί που γίνανε χτυπήματα και γίνανε φασαρίες. Είπαμε από την αρχή θα είναι ελληνικό τζαμί. Και πέτυχε αυτό, πέρασε και βγήκε ο νόμος μετά από μήνες. Βγήκε γρήγορα με την κυρία Γιαννάκο τότε, το 2006, και από εκεί αρχίσανε ένα δημόσιο έργο όπως τα άλλα δημόσια έργα που αργούν.
Δεν έχουμε πρόβλημα γι' αυτό, γιατί ξέρουμε στην Ελλάδα ζούμε και ξέρουμε τα δημόσια έργα πώς αργούν. Αλλά τώρα που φτάσαμε εδώ το 2009 και είδαμε και το κρατάνε τόσο μυστικότητα τι χτίζουνε, λες ότι χτίζουν ένα πυρηνικό εργοστάσιο, δεν μπορεί κανένας να μπει να πλησιάζει για να βγάλει φωτογραφίες. Όλοι οι δημοσιογράφοι που πήγανε σαν ηλεκτραίοι για να τραβήξουν φωτογραφία. Στο τζαμί. Τη τελευταία εικόνα που πήραμε από το πρώτο θέμα, και το βρίσκεις εσείς αν το ψάχνετε, ένα πράγμα που εγώ είπα είναι σαν παρύπτερο. Ούτε εσείς το έχετε δει το τζαμί? Όχι, απαγορεύεται. Ούτε να πλησιάζω στην περιοχή. Βάσει αυτά που μας είπαν από το Υπουργείο Παιδείας και Θρησκευμάτων. Ναι, αλλά ποιος έχει εγκρίνει τους χώρους όμως? Ποιος? Ποιος έχει εγκρίνει τους χώρους πέρα από την αρχιτεκτονική τους ενδεχομένως κατασκευή? Ας πούμε, εσείς είστε πρόεδρος των μουσουλμάνων. Καταρχήν, ναι, εμείς έχουμε δώσει στα υπουργεία, διάφορους υπουργούς, σχέδια και ιδέες για να είναι κάτι όμορφο, να ταιριάζει με την κουλτούρα την ελληνική, να μην είναι κάτι παράξενο στην περιοχή. Όλα αυτά τα έχουμε βάλει και αυτοί τα βάλανε όλα αυτά στα συρτάρι και φτιάξανε ένα περίπτερο. Και αυτό το περίπτερο, για να ξέρετε, πληρωθήκανε περίπου 200.000 ευρώ για μελέτη. Τώρα, για να πληρώσεις τόσα λεφτά και στο τέλος να φαίνεται σαν περίπτερο, και εγώ όταν το έγραψα στο Facebook ότι μοιάζει με περίπτερο, μου γράφει ένας φίλος μου στο Facebook, όχι δεν είναι σαν περίπτερο, είναι σαν τις δημόσιες τουαλέτες Εθνικής Οδό. Ψάχνω εγώ και βρίσκω μία φωτογραφία από τις τουαλέτες που είναι στην Εθνική Οδό, ίδια εταιρεία, ίδιο αρχιτέκτονας. Και αυτό μπορείτε να τα βρείτε κι εσείς. Άρα εδώ υπάρχει μία έτσι μπίκρα, μεγάλη μπίκρα. Δεν το περιμέναμε να μας αντιμετωπίζουν έτσι. Και εγώ μιλάω σαν ένας Αιγύπτιος που γεννήθηκα στην Αίγυπτο και μεγάλωσα σε μια πόλη που ήταν μικρή πόλη 120.000 τότε. Ανάμεσα τους ήταν 10.000 Έλληνας. Το Άγιο Νικόλα του Μπορσάιτ, η εκκλησία ελληνική, είναι μεγαλύτερη από το Άγιο Νικόλα του Πειραιά. Με τα σχολεία τα ελληνικά, με τις κοινότητες, με τα νεκροταφεία, αυτά τα έχω δει με τα μάτια μου και τα έχω ζήσει. Γι' αυτό εδώ όταν βλέπω κάτι τέτοιο και λένε χωρίς μινερέ, λες ότι εμείς όταν θα έρθει κάποιος να χτίσει μια εκκλησία του πίσω, χωρίς καπανεριό. Αυτά. Είμαστε 2019. Και οι εκκλησίες που είναι χτισμένα στην Αίγυπτο και ήταν πριν εκατοντάδες χρόνια. Και έχουν καλυφθεί και έχουν συμπληρωθεί. Τι να πω. Να πω ότι εμείς που είμαστε από τρίτες χώρες και Αφρική και ξέρω εγώ, είμαστε πιο μπροστά στα ανθρώπινα δικαιώματα. Τι πιστεύετε όμως ότι κρύβεται πίσω από αυτή την αδιαφορία ως προς αυτό που θέλατε τελικά εσείς? Εγώ δεν το πιστεύω ότι είναι από τον ελληνικό λαό. Είναι από τους πολιτικούς. Και νομίζουν οι πολιτικοί ότι επειδή υπάρχει άνοδος στα άκρα δεξιά και στα φασιστικά κυκλώματα, ότι θα χάσουν ψήφους αν κάνουν κάτι καλό για τους μουσουλμάνους. Τα μετράνε όλοι με τους ψήφους. Ναι, αλλά αν ήταν έτσι δεν θα το φτιάχναν το τζαμί τώρα, δεν θα το δίνανε. Το φτιάχνουν, ξέρετε γιατί είναι μια μόνη πρωτόβησα που δεν έχει τζαμί επίσημο για τους μουσουλμάνους. Και αυτό, δηλαδή, δεν ταιριάζει με μια χώρα. Θέλουν να το λύσουν, αλλά το λύνουν με μια μιζέρια, με μια έτσι απρέπεια στα όλα. Ωραία. Εσείς είστε πρόεδρος της Μουσουλμανικής Ένωσης Ελλάδος, μια ισχυρή ένωση, για πάρα πολλά χρόνια σε αυτή τη θέση, ναι. Έχοντας μεγάλη εμπειρία. Είστε πραγματικά μέσα στις οικογένειες των μουσουλμάνων, των ισχυρών, των μετρίων, ας πούμε, σε όλων των επίπεδων. Πώς το Υπουργείο, εν πάση περιπτώσει, δεν ζήτησε να συνεργαστείτε μαζί, προκειμένου να προχωρήσει αυτό το έργο? Εμείς συνεργαζόμασταν με το Υπουργείο μέχρι το 2012, μετά άλλαξε πολιτική. Και θέλανε να κάνουν, γιατί δεν θέλανε να κάνουν αυτό που εμείς προτείναμε και να κάνουν κάτι έτσι μίζερο, όπως θα το δείτε αυτό το παρύπτερο,
που δεν θα συμφωνούσαμε εμείς. Και έτσι επέλεξε το Υπουργείο Παιδείας και Θρησκευμάτων κάποιοι που θα λένε σε όλα ναι. Εμείς, επειδή ζούμε σε μια δημοκρατική χώρα, έχουμε συνηθίσει να είμαστε ελεύθεροι, να εκφράσουμε τις γνώμες μας ελεύθερα. Δεν μπορούμε να πούμε ναι όταν πρέπει να πεις όχι. Όταν λειτουργεί το τζαμί, πιστεύετε ότι αυτό θα είναι κάτι αισιόδοξο για τους μουσουλμάνους, θα βοηθήσει και τους ίδιους? Δηλαδή τώρα, ας πούμε, εγώ προσωπικά έχω επισκεφθεί διάφορους χώρους, οι οποίοι είναι στο κέντρο της Αθήνας ή κάπου στην Εθνική Οδό, σε κάτι υπόγεια με υγρασία, σε κάτι βρώμικες περιοχές, όπου εκεί προσέφονται οι μουσουλμάνοι. Εντάξει, αυτό νομίζω κανείς δεν θα το ήθελε, να υπάρχει σε καμία θρησκεία. Αλλά όμως θα φύγουν από αυτά τα μέρη και θα έρχονται να προσέφονται σε αυτό το τζαμί. Δηλαδή αυτό το τζαμί κανένα θετικό δεν έχει? Αυτό το τζαμί είναι συμβολικό. Δεν είναι πρακτικό. Γιατί αν δεις ότι εμείς έχουμε ένα γκαράζ, υπόγειο γκαράζ, που χωράει 1500 άτομα, και άμα δεις ότι μπορώ να σου στείλω φωτογραφία σε μια προσευχή στο Ολυμπιακό Στάδιο που ήταν 18.500 άτομα, έτσι. Άμα δεις τις φωτογραφίες, τις προσευχές που έκανε η Μουσουλμανική Ένωση στις πλατείες της Αθήνας και πόσες χιλιάδες άτομα ήταν μέσα, δεν θα μας χωρέσει. Δεν θα μας χωρέσει. Αλλά μην ξεχάσετε ποτέ ότι εμείς λειτουργούμε τώρα σαν μουσουλμάνοι εδώ 50 χρόνια χωρίς επίσημο ημάμι, χωρίς μουφτής. Έχουμε ένα μουφτής. Αυτό ήταν λίγο... Μπορούσε να γίνουν πολλά, άμα δεν υπήρχαν κάποιοι που στέλνουν την αγάπη για την πατρίδα, για τη χώρα που ζουν. Έτσι. Γιατί μέχρι σήμερα οι θελοντές, ένας ας πούμε μπογιατζής, ένας φούρναρης, ένας οικοδόμος, με το σεβασμό για όλα τις δουλειές που κάνουν. Τελούσαν τα χρέη. Τελούσαν τα χρέη για το λόγο της Παρασκευής και ξέρω εγώ. Αλλά μέσα ότι εγώ θέλω μία ερώτηση, θέλω να ρωτήσω μία θρησκευτική ερώτηση. Πνευματικού περιεχομένου. Ναι, αλλά μία ερώτηση γιατί, ας πούμε, ποιο είναι επιτρεπτό και ποιο είναι απογορευτικό για ένα θέμα. Δεν υπάρχει. Μα δεν θα λυθεί και αυτό το θέμα τώρα με τον επίσημο ημάμι? Κανονικά από αυτά που είχαμε πει ότι ο επίσημος ημάμις πρέπει να είναι μουφτής, δηλαδή να έχει τελειώσει θεολογική σχολή και να έχει γνώση θρησκευτική. Τώρα, τι θα κάνουνε, δεν ξέρω. Γιατί αν δεις τους όρους που θέλουν για τον ημάμι, που γράφουνε κάτι που δεν συμβαίνει, που δεν θα υπάρχει. Ποιοι τους θέτουν αυτούς τους όρους, η ελληνική κυβέρνηση? Το Υπουργείο Παιδείας και Θρησκευμάτων, μπορείτε να το διαβάσετε. Εμείς το διαβάζαμε και ξέρουμε ότι δεν ταιριάζει για κανέναν που ζει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Δηλαδή, θέλει να είναι Έλληνας υπήκος, να είναι τουλάχιστον να έχει 3 χρόνια την υπηκότητα, να έχει τελειώσει θεολογική σχολή, να ξέρει ελληνικά, να έχει τελειώσει το στρατό και τα λοιπά, και να είναι 3 χρόνια, τα τελευταία 3 χρόνια κατοίκος Αττικής. Όλα αυτά δεν ταιριάζουν, γιατί εμείς ξέρουμε ποιοι έχουν τελειώσει θεολογικές σχολές και ποιους δεν έχουν. Οπότε δεν αρμόζουν. Αλλά αυτό, όπως καταλαβαίνω εγώ τώρα που είμαι 64 χρονών, αυτοί έχουν κάποιον, το ετοιμάζουν και θα πούνε ότι δεν βρήκαμε και βάζουμε αυτόν. Και πάλι αυτό, εμείς είχαμε κάνει ωραίες προτάσεις. Στο Άζαρ της Αιγύπτου έχει τμήμα ελληνικής γλώσσας. Και λέγαμε από τώρα, από το 6, να εκπαιδευτούν 3 άτομα στο Άζαρ, στην ελληνική γλώσσα και θεολογία, για να είναι έτοιμοι να διαλέξετε ένας από αυτούς να είναι ο ημάμις της Αθήνας. Να ξέρετε την ελληνική γλώσσα, από την κουλτούρα της ελληνικής, μέχρι που να βγει από τη δεύτερη γενιά Ελλήνων μουσουλμάνων κάποιος που να πάει να σπουδάσει και να γίνει θεολόγος. Μάλιστα. Να σας ρωτήσω κάτι. Πιστεύετε ότι η κατάσταση στη Θράκη, με τους μουσουλμάνους στη Θράκη και τα τζαμιά που υπάρχουν εκεί, είναι δηλαδή σε καλύτερη κατάσταση από ότι είναι οι μουσουλμάνοι που ζουν στην Αθήνα? Δεν μπορούμε να συνδέσουμε τη Θράκη με τους μουσουλμάνους που είναι στην Αθήνα, γιατί αυτή είναι άλλη συμφωνία. Έχουν το Λοζάνι το 23
και κάποιες κρατικές ναι, συμφωνίες. Έχουν τα τζαμιά, έχουν ημάμετες, έχουν μοφτίδες. Πάλι εκεί με τους μοφτίδες είναι λίγο ένα μπάχαλο. Ακριβώς. Έτσι. Ναι. Πάλι και αυτό υπάρχει ένα καυτό σημείο και στη Θράκη. Βέβαια. Πάντα σε εθνικά θέματα και ζητήματα τα χρησιμοποιούν πολύ. Εγώ δεν συμφωνώ καθόλου με την πολιτική της πολιτείας, της ελληνικής πολιτείας, με τόσα χρόνια με τη Θράκη. Και αυτό είναι έγκλημα. Γιατί έπρεπε αυτό το λαό που είναι εκεί να είναι Έλληνες μουσουλμάνοι, να αγαπούν την Ελλάδα, να ξέρουν ότι η Ελλάδα τους αγκαλιάζει, δεν τους διώχνει. Πιστεύετε ότι η πολιτική της Τουρκίας και ο διάλογος που γίνεται ανάμεσα στην Ελλάδα και στην Τουρκία, σε επίπεδο θρησκειών, σε επίπεδο για τη ζωή των μουσουλμάνων εννοώ κλπ. Έχει κάνει κακό σε εσάς εδώ, δηλαδή έχει κακό αντίκτυπο? Διότι βλέπετε, ζητάει κάτι η Ελλάδα από τον Ταγίπ Ερντογάν. Ο Ταγίπ Ερντογάν βάζει θέματα εθνικού περιεχομένου, τζαμιού κλπ. Πιστεύετε ότι η σχέση που έχει αυτή τη στιγμή η Ελλάδα με την Τουρκία στα εθνικά θέματα και στα θέματα θρησκείας έχει κακό αντίκτυπο τελικά σε εσάς? Από την πλευρά της πολιτείας, όχι από την πλευρά μας. Γιατί εμείς ζούμε σαν Έλληνες μουσουλμάνοι. Έχουμε πρώτα τα συμφέροντα της Ελλάδος, μετά όλα τα άλλα. Έτσι. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, θα σου πάω σε μια πολύ ακραίο. Αν γίνεται ο πόλεμος μεταξύ της δύο χωρών, εγώ με ποια πλευρά θα είμαι? Θρησκευτικά, όχι πολιτικά, θρησκευτικά. Θα είμαι στην πρώτη γραμμή με την Ελλάδα. Γιατί εδώ είναι το σπίτι μου, εδώ είναι η ζωή μου, εδώ είναι η οικογένειά μου, εδώ είναι η δουλειά μου. Έτσι μας λέει η θρησκεία. Άρα, δεν πρέπει ποτέ να μας βάλει η πολιτεία με αυτά τα μπαζάρια που κάνει με την Τουρκία. Η Τουρκία για μένα είναι μια Ισλαμική χώρα όπως είναι 57 χώρες Ισλαμικές. Γιατί συνέχεια βάζει την Τουρκία στα προβλήματά μας. Η πολιτεία. Εγώ δεν ξέρω τι κάνει η Τουρκία με εδώ, γιατί δεν μας έχει πλησιάζει για να μας πει εγώ είμαι μαζί σας και κάνετε αυτό και κάνετε εκείνο. Πρώτα δεν θα το επιτρέψουμε και δεν έχει ξαναγίνει. Έτσι. Αλλά γιατί? Γιατί να μας βάλουν συνέχεια στο παιχνίδι του πολιτικού μεταξύ της δύο χωρών? Οπότε πιστεύετε ότι χάνετε ουσιαστικά εσείς? Είστε χαμένοι από τον τρόπο που συνδιαλέγεται η Ελλάδα με την Τουρκία σε τέτοια? Αλλά από την πλευρά την πολιτεία των Ελλήνων, όχι από την Τουρκία. Με τον απλό λαό όμως, ενώ με τον απλό λαό, ενώ με τους υπόλοιπους Έλληνες, γιατί για τους Έλληνες είστε δεν έχετε πρόβλημα. Κανένα πρόβλημα. Εμείς η οικογένειά μου είναι χριστιανοί Έλληνες. Μάλιστα. Τώρα, τελειώνοντας, τι θέλω να μου πείτε, τελικά τι βλέπετε για το τζαμί? Έχετε την αίσθηση ότι θα το δώσουν θα λειτουργήσει τώρα μέσα στη. Θα λειτουργήσει αυτό για 100% θα λειτουργήσει. Αλλά το πότε δεν ξέρουμε. Αλλά το πότε δεν ξέρουμε. Το τραβάνε. Όσο και να το τραβάνε, θα το ανοίξουν. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην το ανοίξουν. Νομίζω τώρα ότι είναι οι δημοτικές εκλογές και ευρωεκλογές, θα το αφήσουν. Το Ραμαζάν το δικό σας πότε είναι τώρα? Αρχίζει 5 ή 6 Μαΐου. Για ένα μήνα. Μετά το Πάσχα το δικό μας δηλαδή. Ναι. Αυτό μετακινείται. Ναι, άρα θεωρώ ότι μπορεί τότε να είναι στη λειτουργία λογικά από τις δεν ξέρω. Αλλά μέχρι σήμερα δεν έχει εντοτεί το έργο στο Υπουργείο Παιδείας και Θρησκευμάτων. Μάλιστα. Εγώ θέλω να σας κάνω τώρα μια άλλη ερώτηση. Στο τζαμί που θα γίνει τώρα και θα είναι το επίσημο τζαμί από την ελληνική κυβέρνηση προς τους μουσουλμάνους που ζουν στη χώρα μας και όχι μόνο, μπορούν να προσέχονται και άλλοι. Και τουρίστες. Θεωρείτε ότι έχουν πάρθει τα μέτρα αυτά τα οποία θα προσδίδουν και μια ασφάλεια στο χώρο? Εγώ δεν νομίζω ότι θα υπάρχει κάτι ενοχλητικό για τους προσευχόμενους στο τζαμί. Δεν νομίζω. Και το θέμα της Χρυσής Αυγής που έρχονται 50 άτομα με 100 σημαίες για να φαίνεται πολύ, σιγά σιγά δεν θα υπάρχουν. Είναι κάτι που θα είναι συνηθισμένο μετά. Απλά βλέπουν ότι είναι τα πράγματα πολύ πιο απλά από ό,τι τα έχουν εκτιμήσει. Όχι, είναι πιο απλά και η Ελλάδα είναι μια χώρα διαφορετική από τις άλλες χώρες που έχουν μουσουλμάνους μέσα και το αποδέξαμε και φαίνεται. Σας βλέπω ότι μιλάτε με πολύ αγάπη πάντως για την πατρίδα, την Ελλάδα. Όταν εγώ είμαι 64 και έχω ζήσει 45 χρόνια εδώ. Ενώ ότι βλέπω ότι έχετε μια συγχωρητική διάθεση, είστε χαμηλών τόνων σε θέματα που αφορούν και τα λάθη που γίνονται από την πολιτική πλευρά. Βλέπω ότι με το λαό, τον υπόλοιπο λαό, τους υπόλοιπους Έλληνες, υπάρχει μια σχέση αγάπης, ισορροπίας. Κάτι το οποίο είναι, θα έλεγα, πολύ αισιόδοξο για όποιον ακούει αυτή τη συνέντευξη. Εγώ
δεν μπορώ να κρύψω την αγάπη μου για την Ελλάδα. Και δεν το λέω για τους πολιτικούς, γιατί δεν μας ενδιαφέρουν καθόλου. Εγώ το λέω για το λαό. Έχω μεγάλη αγάπη. Πολλές φορές πρέπει να το πούμε. Εκεί που πρέπει. Δεν είναι λαϊκισμό να βγω με ελληνική σημαία και να πω αγαπάω την Ελλάδα. Η αγάπη στην Ελλάδα είναι οι πράξεις. Τι κάνεις αφού αγαπάς την Ελλάδα. Τι προσφέρεις αφού αγαπάς την Ελλάδα. Αυτό φαίνεται και κάποιοι τα αναγνωρίζουν εδώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Να είστε καλά.